Κυρίες και κύριοι, χρόνια πολλά. Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα επεισόδιο του Emigres by Περικλής Στέλλας. Αφορμή για αυτό το βίντεο ήταν η απόγνωση γονέων που ζήτησαν τη βοήθειά μου για να ενημερώσουμε την κοινωνία της Θεσσαλονίκης, γονείς και παιδιά, ή αν μπορέσουμε να αποτρέψουμε μια εκδήλωση που προγραμματίστηκε να γίνει σε ένα παιδικό σταθμό της Καλαμαριάς, εδώ στη Θεσσαλονίκη, 30 Δεκεμβρίου. Μιλάμε για εκφυλισμό της κοινωνίας μας. Προσέξτε, την ονομάζουν εκδήλωση και εκπαιδευτική δράση για παιδιά από 3 έως 12 ετών. Στην εκπαιδευτική δράση αυτή θα γίνει ανάγνωση από drag queens του χριστουγεννιάτικου παραμυθιού, η drag queen που έσωσε τα Χριστούγεννα. Μέσα σε άλλες δραστηριότητες, οι drag queen θα μας μιλήσουν μέσα από το παραμύθι με αφορμή την εορταστική περίοδο που διανύουμε, για τα έμφυλα στερεότυπα και για το πώς τα χρώματα και τα παιχνίδια δεν έχουν φύλο. Για το ότι κάθε παιδί μπορεί να παίζει με όποιο παιχνίδι αυτό επιθυμεί, χωρίς διακρίσεις. Τι σημαίνει drag queen? Για όσους δεν γνωρίζουν, ονομάζεται το άτομο, συνήθως άνδρας, που παρουσιάζεται ως μια υπερβολική εκδοχή του αντίθετου φύλου. Η παρουσίαση γίνεται με τη χρήση μακιγιάζ, φορεμάτων, με περούκες, ψεύτικες βλεφαρίδες κτλ. Ο όρος drag queen δεν πρέπει να συγχέεται με τον σεξουαλισμό προσανατολισμό ή με την ταυτότητα φύλου, μια και drag queen μπορεί να είναι οποιοσδήποτε το επιθυμεί. Στην περίπτωση που μια γυναίκα παρουσιάζεται φορώντας ανδρικά ρούχα, τότε ονομάζεται drag king. Την άθλια αυτή εκδήλωση διοργανώνουν, δώστε και εδώ προσοχή παρακαλώ, οι μη κυβερνητικές οργανώσεις Θεσσαλονίκη Pride, που κάνει εκδηλώσεις υπό την αιγίδα του Δήμου Θεσσαλονίκης παρακαλώ, μπράβο σας Δήμαρχε Κωνσταντίνε Ζέρβα, και οι οικογένειες Ουράνιο Τόξο, μαζί με μια πρωτοβουλία φοιτητών-φοιτητριών του Τμήματος Πολιτισμού, Δημιουργικών Μέσων και Βιομηχανιών του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Κυρίες και κύριοι, πέρυσι, ίδιες μέρες, των Χριστουγέννων δηλαδή, ένα αδιανόητο νεοεποχήτικο φροντιστήριο για μια unisex κοινωνία έκανε η πρόεδρος Δημοκρατίας Κατερίνα Σακελαροπούλου. Μιλώντας σε μαθητές και μαθήτριες της 3ης τάξης του 6ου Δημοτικού Σχολείου Πολύχνης, η πρώτη πολίτης της χώρας παρακαλώ, η πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας επιστράτευσε την θελκτικότητα ενός γνωστού κινουμένου σχεδίου για να παρουσιάσει σε παιδιά δημοτικού ένα κόσμο χωρίς διακριτικά φύλλα. Μίλησε σε 8χρονα παιδιά για τον Winnie the Pooh, που είναι ο αγαπημένος της, γιατί δεν παραπέμπει ούτε σε αρσενικό ούτε σε θηλυκό. Λέγοντας σε παιδάκια που τώρα πρωτομαθαίνουν τον διαχωρισμό των βιολογικών φύλων, πως αυτό το κινούμενο σχέδιο είναι το αγαπημένο της, γιατί έχει όνομα και αρσενικό και θηλυκό. Δεν θα μπορούσε να περιγραφεί πιο γλαφυρά, κυρίες και κύριοι, ο εκφυλισμός που επιχειρείται να γίνει στην ίδια την ταυτότητα της κοινωνίας μας. Να μαθαίνουν τα παιδιά πως δεν υπάρχει ούτε αρσενικό ούτε θηλυκό, πως αυτά είναι ξεπερασμένες έννοιες, αφού στο σημείο που βρισκόμαστε τώρα είσαι ό,τι δηλώνεις, ακόμη και αν πηγαίνεις ενάντια στη φύση. Και αυτά τα έσχη να ακούγονται από τον ανώτατο πολιτιακό άρχοντα. Και ο εκφυλισμός έχει και συνέχεια. Θα γνωρίζετε, στο Ήλιον 8 ανήλικοι βίαζαν επί ένα μήνα ένα 15χρονο αγόρι και διακινούσαν το υλικό σε τρίτους. Οι κατηγορούμενοι ανέφεραν πως το έκαναν για πλάκα και δεν ήξεραν ότι είναι τόσο σοβαρό. Το είχαν δει και σε ταινίες. Οι δικηγόροι τους βαφτίζουν το έγκλημα ως χοντρό αστείο και κακής ποιότητας παιχνίδι. Οι γονείς, από το βήμα που τους δίνουν τα κανάλια, διατυμπανίζουν πόσο καλή οικογένεια έχουν και παραπονιούνται πως τα παιδιά τους δεν μπορούν πια να ζήσουν μια κανονική ζωή. Στο τέλος θα απαιτήσουν από το 15χρονο να ζητήσει και δημόσια συγγνώμη για την αναστάτωση. Αδιαφορία από όλους στην κανονικοποίηση της βίας μέσα από τραγούδια και βίντεο που απευθύνονται σε εφήβους και μιλάνε για ξύλο, ναρκωτικά, νταηλίκια και σεξ. Μια κοινωνία που κλείνει τα μάτια γιατί δεν της πέφτει λόγος. Μια δικαιοσύνη νεκρή. Μέσα σε μια βαθιά ατελείωτη σύψη, το μόνο παρήγορο
είναι πως το παιδί μίλησε και δεν θρηνήσαμε έναν ακόμη Άλεξ, έναν ακόμη Γιακουμάκη και τόσα άλλα παιδιά. Γι' αυτό και δεν εκπλήσωμαι πια, κυρίες και κύριοι, ούτε από το δικαστή, ούτε από το ξεδίπλωμα του ανθελληνισμού και την υπονόμευση της ελληνικής κοινωνίας, ακόμη από αυτούς που βρίσκονται σε θέσεις προορισμένες να προστατεύουν την πατρίδα και την κοινωνία μας. Αλλά η γνώση είναι δύναμη. Τώρα που οι αδυναμίες αυτών που αποφασίζουν για τις ζωές μας και την επιβίωση της πατρίδας μας αποκαλύπτονται, ας αντιληφθούμε το καθήκον μας. Να ξεκαθαρίσουμε την ήρα από το στάρι, επειδή ο ελληνικός λαός και η Ελλάδα προορίζονται να ζήσουν και πρέπει να φροντίσουμε εμείς για να ζήσουν. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε καλά και καλή χρονιά. Γεια χαρά.